Γεια χαρά. Είδα το τελευταίο βίντεο της Ιωάννας Ιωάννα Φωτοπούλου, η οποία είναι financial influencer, και πραγματικά έτσι μου δημιούργησε αισθήματα που μπορώ να πω και οργής, διότι το θεωρώ άκρος παραπλανητικό. Από το τίτλο, όπου λέει ότι έβαλε 5.000 και τα έκανε 220 και το παρουσιάζει σαν πραγματικό γεγονός, και πολλά άλλα στον τρόπο που παρουσιάζει τον λόγο για να επενδύσεις. Εγώ αντιλαμβάνομαι την ανάγκη, αν είσαι financial influencer, να βγάλεις χρήματα. Πιστεύω στις επενδύσεις, υποστηρίζω τις επενδύσεις, αλλά όχι με ανευθυνότητα. Το να πετάμε ένα disclaimer για να καλύψουμε τον εαυτό μας, για να μην πω τίποτα άλλο, δεν μας απαλλάσσει από την ευθύνη για αυτά που λέμε. Το να παρουσιάζουμε σαν γεγονός κάτι που είναι σενάριο, εμένα μου φαίνεται, τι να σου πω, ντροπιαστικό. Γι' αυτό και ο τίτλος είναι «Λίγη ντροπή ρε Ιωάννα». Έγινε, μπορείς να ενημερώσεις, αλλά για να ενημερώσεις πρέπει να μιλάς για όλα. Και όχι να κρύβεσαι πίσω από ένα disclaimer. Ναι, οι επενδύσεις μπορεί να αποδώσουν 10%, μπορεί να αποδώσουν και πολύ παραπάνω από 10%. Μπορεί όμως και να χάσεις. Και να παρουσιάζεις για χάρη του click-through rate, δηλαδή έναν τίτλο, ας πούμε, που θα πάει ο άλλος και θα κάνει κλικ, κάτι ως γεγονός, γιατί λες 5.000 έγιναν 220.000 χωρίς να κάνω τίποτε. Όχι, αυτό είναι παραπλανητικό. Θα σας έχω link με το βίντεο της, μπορείτε να το δείτε. Μπορείτε να δείτε επίσης όλες αυτές τις τακτικές, τον ανατοκισμό που δουλεύει για σένα, που καν δεν σου λέει ότι όταν δεν πάνε καλά τα πράγματα, ο ανατοκισμός του δεν δουλεύει για σένα, το αντίθετο. Την επίκληση στην αυθεντία, λέει κάπου είμαι οικονομολόγος. Αν είσαι οικονομολόγος, αγαπητοί φίλοι, μιλάμε υπευθυνότητα και παρουσίασέ τα όλα και μην κρύβεσαι πίσω από τα disclaimer. Έγινε, εγώ δεν βάζω disclaimer, και στο κομμάτι που θα μιλήσω για επενδύσεις, ναι, ο κόσμος πρέπει να κάνει επενδύσεις και να προσέχει. Φτάνει πια με το disclaimer. Έχει γίνει το disclaimer, τι να πω ρε παιδί μου. Δεν ξέρω τι να πω. Το άσυλο της παραπληροφόρησης. Πετάμε ένα disclaimer μέσα στο βίντεο και είμαστε ό,τι και αν έχουμε πει πριν. Δεν το καταλαβαίνω πραγματικά. Θα έχω ένα link με το βίντεο της Ιωάννας, μπορείτε να το δείτε, και θα συνεχίσω το δικό μου σχολιασμό δείχνοντας κάποια slides. Η υπόθεση του 10% απόδοση δεν είναι δεδομένη. Πραγματικά, ιστορικά, η μέση απόδοση, ναι, είναι 10%. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό θα συνεχίσει να υπάρχει, και δεν πρέπει να παραβλέπουμε τον ορίζοντα μιας επένδυσης. Πόσοι θα μπορέσουν να επενδύσουν, για 40, 50, 100 χρόνια. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Μία ή δύο κακές δεκαετίες μπορούν να αλλάξουν δραματικά το τελικό αποτέλεσμα, αν πας για συγκεκριμένη χρονική περίοδο. Και δεν αναφέρομαι στο γεγονός ότι μπορεί να χρειαστείς αυτά τα χρήματα και να πρέπει να τα αποδεσμεύσεις νωρίτερα και ενδεχομένως να βρεθείς και ομιγέννητο με αρνητική απόδοση. Το 10% είναι ιστορικά δεδομένα, αλλά δεν προεξοφλεί. Ναι, είναι πολύ πιθανό να συνεχίσει, δεν είναι όμως σίγουρο, δεν είναι βέβαιο. Οι επενδύσεις είναι σε καθεστώς αβεβαιότητας. Το μέλλον κανείς δεν το ξέρει, μπορεί να είναι και 20% αν πάνε τα πράγματα εξαιρετικά καλά, αλλά επειδή υπάρχουν τόσων ειδών κίνδυνοι και τόσων ειδών απρόβλεπτα γεγονότα, αναδυόμενες αγορές, υπάρχουν αγορές της Ασίας, υπάρχουν οι BRICS, δεν μπορούμε να ξέρουμε τι θα γίνει στα επόμενα 20, 30, 40, 50, 100 χρόνια. Έτσι, είναι
ένα anchor, μια άγκυρα έτσι για τη σκέψη μας, για τη συζήτησή μας. Δεν είναι θέσφατο, δεν είναι δεδομένο το 10% και ο τρόπος που παρουσιάζεται στο συγκεκριμένο βίντεο της Ιωάννας, λίγο ντροπή ρε Ιωάννα, λίγο ντροπή πραγματικά, δεν είναι δεδομένο. Δεν μπορούμε να μιλάμε για το μέλλον λες και ξέρουμε. Είναι ένα estimation, μια παραδοχή. Έγινε και καλό είναι να μιλάμε, να λέμε τη γλώσσα της αλήθειας. Τη γλώσσα της αλήθειας. Είναι μια παραδοχή και είναι ένα σενάριο. Έγινε, είναι ένα σενάριο. Ένα άλλο κομμάτι που θέλω να μιλήσω είναι αυτό εδώ οι αγορές λειτουργούν σαν μηχανή. Είναι σαν παρομοίωση, σαν αλληγορία, είναι ok, δίνει ας πούμε σε έναν μη ειδικό τη δυνατότητα να καταλάβει πώς λειτουργούν τα πράγματα. Οι αγορές, ναι, μακροπρόθεσμα, πολλαπλασιάζουν τα κεφάλαια που έχουν επενδυθεί σε αυτές. Όμως, δεν το κάνουν με τρόπο γραμμικό, δεν το κάνουν με τρόπο συνεπή. Η σειρά των αποδόσεων έχει πολύ μεγάλη σημασία. Το να ξεκινήσεις ας πούμε με μια βαθιά ύφεση, με ένα κράχ μεγάλο, το οποίο κανένας δεν μπορεί να το αποκλείσει, γι' αυτό και βάζετε όλοι disclaimer, κανένας δεν μπορεί να το αποκλείσει, αλλάζει δραματικά τις πιθανότητες να έχεις μια κερδοφόρα επένδυση στο τέλος του χρονικού ορίζοντα που θέτεις. Για να μην μιλήσω για το πόσοι έχουν θέσει χρονικό ορίζοντα 40 ετών. Δηλαδή εγώ είμαι 42 αυτή τη στιγμή. Αν επενδύσω για 40 χρόνια, στα 82 μου θα με ενδιαφέρει να έχω, και εγώ δεν ξέρω τι, στα 82 μου. Αν επενδύουμε για να χτίσουμε διαγενεολογικό πλούτο, δηλαδή και για τις επόμενες γενναίες, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Αλλά ο τρόπος ας πούμε που το θέτεις, οι αγορές είναι σαν μηχανή, δεν είναι ακριβώς έτσι. Η μηχανή έχει έτσι ένα προβλέψιμο τρόπο που λειτουργεί και αποδίδει. Οι αγορές δεν έχουν αυτό το πράγμα. Ναι, μακροπρόθεσμα αποδίδουν, αλλά δεν ξέρουμε σε τι χρονική συγκυρία θα πέσουμε. Έγινε. Ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που κανένας δεν μιλάει είναι ότι παρουσιάζουμε τον S&P σαν τη μοναδική λύση. Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν πολλές αγορές σε όλο το κόσμο. Πλέον ζούμε σε παγκοσμιοποιημένες αγορές, συνδεδεμένες αγορές και υπάρχουν ευκαιρίες σε τόσα πολλά διαφορετικά κομμάτια. Βλέπουμε πως η Ταϊβάν ας πούμε αναπτύσσεται σε θέματα microchip και AI, το ίδιο και η Κίνα. Δεν είναι ο S&P, ενώ είναι πολύ καλός, έτσι, δεν λέω το αντίθετο, μην το παρουσιάζουμε σαν την απόλυτη λύση. Δεν είναι. Υπάρχουν μετοχές, υπάρχουν ομόλογα, υπάρχουν ακίνητα, υπάρχουν πολύτιμα μέταλλα, υπάρχουν τα commodities, τα οποία μπορεί να είναι πολύ κερδοφόρα κατά καιρούς. Είναι το seed investing, το οποίο ας πούμε μπορεί να αποδώσει πολύ. Υπάρχουν τόσα διαφορετικά εργαλεία για να επενδύσεις. Δεν είναι θέσφατο ότι ο S&P είναι το εργαλείο που θα κάνει τη διαφορά. Μπορεί να τι κάνει, δεν είναι το μόνο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ακόμη και τα κρυπτονομίσματα. Βέβαια έχουν μεγάλο volatility, μεγάλη μεταβλητότητα. Όμως, ναι, μπορούν να παράγουν πλούτο. Δεν είναι μόνο S&P, φτάνει πια. Αποκτήστε λίγο ρε παιδί μου φαντασία ή κάντε λίγο δουλειά. Εξηγήστε γιατί είναι αυτό καλό, εξηγήστε ποιο είναι το πρόβλημα με τον S&P, ότι δεν είναι πραγματικά διαφοροποιημένος, έτσι. Και θα κάνουμε ένα βίντεο γι' αυτό, γιατί δεν είναι διαφοροποιημένος ο S&P. Είναι κυρίως τεχνολογικές εταιρείες. Λοιπόν, μην λέμε τώρα ψέματα στον κόσμο. Ντροπή, λίγο ντροπή. Δεν είναι η μόνη λύση ο S&P, παιδιά. Υπάρχουν πολλά πράγματα. Έγινε. Τέταρτο. Ο πλούτος δεν δημιουργείται μόνο μέσα από τις επενδύσεις. Μπορεί να είναι από κληρονομιά,
Μπορεί να είναι από επιχειρηματικότητα, μια επιχείρηση που πήγε καλά, από εξειδίκευση σε κάτι που σου παρέχει ένα πολύ καλό μισθό, ένα πολύ καλό εισόδημα. Πριν λίγα χρόνια γνώρισα, όταν μέναμε σε πολυκατοικία, έναν οδοντίατρο με δική του οδοντιατρική κλινική και ημερήσιο τζίρο στην κλινική του πάνω από 30.000 ευρώ την ημέρα. Λοιπόν, αν αντιλαμβάνεσαι τι σημαίνει αυτό. Αυτός ο άνθρωπος προφανώς είναι καλός στη δουλειά του, επένδυσε στη δουλειά του, τη μεγάλωσε και αυτό το πράγμα αποδίδει υπερβολικά. Δηλαδή αυτός γίνεται πλούσιος μέσα από την επιστήμη του, από συνδυασμό εξειδίκευσης και επιχειρηματικότητας. Ο πλούτος δεν δημιουργείται μόνο μέσα από τις επενδύσεις. Οι επενδύσεις μπορούν να αποδώσουν, μπορούν όμως και να μην αποδώσουν. Μπορεί να σε οδηγήσουν στην κερδοφορία, συνήθως. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα, για να μιλάμε έτσι με πιθανότητες, αλλά μπορεί και να αποτύχουν. Υπάρχουν και κράχ, υπάρχουν και φούσκες, υπάρχουν και πολλά. Για έναν άνθρωπο που τα χρειάζεται αυτά τα λεφτά, το να αγνοούμε την ύπαρξη αυτών των κινδύνων, να μην τους αναφέρουμε και απλά να βάζουμε ένα disclaimer και να κρυβόμαστε πίσω από την αποποίηση ευθύνης, δεν είναι αυτό επενδυτική συμβουλή. Μην το κάνεις αν δεν είναι επενδυτική συμβουλή. Μην το κάνεις. Συγγνώμη, γιατί το κάνεις? Απλά μόνο για το affiliate marketing. Και εκεί είναι, ας πούμε, που εγώ αγανακτώ. Έτσι, προφανώς υπάρχει σύγκρουση συμφερόντων. Εγώ δεν έχω κάτι με τη Freedom. Freedom, από ό,τι φαίνεται, είναι μια πολύ αξιόλογη πλατφόρμα, πολύ σοβαρή πλατφόρμα. Σίγουρα θα τη χρησιμοποιούσα, δεν μιλάω γι' αυτό, αλλά με ενοχλεί το παραπλανητικό ύφος του βίντεο που έχεις παρουσιάσει σαν fact, σαν γεγονός, σαν κάτι που έχει συμβεί, ένα σενάριο. Και αυτό είναι παραπλανητικό και αυτό είναι και λίγο, ας πούμε, γι' αυτό σκέφτηκα το τίτλο, λίγο ντροπή. Λίγο ντροπή ρε εσύ, λίγο ντροπή. Όχι απλά σε σένα, Ιωάννα, σε οποιονδήποτε. Δεν είναι, ρε παιδί μου, το ίντερνετ τώρα. Το έχουμε ξεφτυλίσει κάπου. Ωραίες επενδύσεις, πολύ ωραίες, πολύ σημαντικό. Ναι, είναι ζήτημα πιθανότητων βασικά. Ας μιλάμε με πιθανότητες. Υπάρχουν πολύ υψηλές πιθανότητες να πάνε τα πράγματα καλά. Δεν υπάρχει βεβαιότητα. Έγινε. Και το να γράφεις επένδυσα 5.000 και πήρα 200 τόσα και έγιναν 200 τόσα χωρίς να κάνω τίποτε, ενώ αυτό είναι μια υπόθεση, είναι ένα σενάριο, δεν πραγματικότητα, εμένα, ας πούμε, με ενοχλεί πολύ, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που δεν καταλαβαίνουν τους κινδύνους και είναι παραπλανητική πληροφόρηση. Όσα disclaimer και να έχεις. Έγινε. Τώρα, επειδή είπαμε η απόδοση δεν είναι θέσφατο ότι είναι 10%, μπορεί να είναι και παραπάνω. Με 10% απόδοση σε 5.000 αρχικό κεφάλαιο και 40 χρόνια και ετήσιο αναδοκισμό, το τελικό κεφάλαιο είναι 226.000. Με 9% το τελικό κεφάλαιο είναι 157.000, με 8 είναι 108.000, με 7 είναι 74.000, με 6 είναι 51.000. Μια μικρή διαφορά, μια μεγάλη ύφεση που μπορεί να συμβεί, αλλάζει δραματικά τα γεγονότα. Αντίθετα, μια πολύ πολύ δυνατή δεκαετία θα μπορούσε αυτό το 10% να το κάνει 15 ή 18 ή 20 και να κερδίσουμε πολλά. Όμως μην παρουσιάζουμε το 10% σαν να το έχουμε δεμένο, σαν να το έχουμε εγγυημένο. Δεν το έχουμε. Επίσης δεν μιλάμε για πληθωρισμό. Αν λοιπόν έχω εδώ δύο στήλες, ποια θα είναι η πραγματική αξία αυτού του τελικού κεφαλαίου σε σημερινά λεφτά, με 1% ετήσιο πληθωρισμό και με 2. Με 1% ετήσιο πληθωρισμό, αντί για 2,26 θα έχουμε 151.000 σημερινή αγοραστική αξία. Ενώ με 2% πληθωρισμό, 101.000 αν επιτύχουμε απόδοση, μέση απόδοση 10%. Αντίστοιχα, αν επιτύχουμε απόδοση 9%, η πραγματική αξία της επένδυσής μας θα είναι 150.000 με 1% πληθωρισμό, ενώ θα είναι 70.000 με 2% πληθωρισμό.
Με την ίδια λογική, για 8% η πραγματική αξία θα είναι 72.000 με 1% πληθωρισμό και 48.000 με 2% πληθωρισμό. Με 7% μέση απόδοση και 1% πληθωρισμό θα έχουμε πραγματική αξία σε σημερινά λεφτά 50.000, ενώ με 2% πληθωρισμό πραγματική αξία σε σημερινά λεφτά 33.000. Εάν δεν έχουμε 6% μέση απόδοση, κάτι πάει στραβά, που μπορεί να πάει, με 1% πληθωρισμό σε 40 χρόνια θα έχουμε σημερινή αγοραστική αξία 35.000 ευρώ, ενώ με 2% πληθωρισμό θα έχουμε σημερινή πραγματική αξία, πραγματική αγοραστική αξία 22.900 ευρώ. Ο πληθωρισμός μετράει, δεν μπορούμε να τον αγνοούμε, δεν μπορούμε να κάνουμε ότι δεν υπάρχει, έγινε. Μικρές διαφορές έχουν μεγάλο αντίκτυπο στο τέλος. Γι' αυτό δεν μιλάμε για 10% απόδοση, καλό είναι να μιλάμε για ένα range, ένα εύρος αποδόσεων. Έγινε. Ναι, μεν έχουμε μεσοσταθμικά 10%, αλλά γιατί δεν δείχνεις έτσι ένα range από 5 ξέρω εγώ ως 10 ή από 5 έως 15, τι θα μπορούσε να γίνει? Γιατί δηλαδή έχουμε πάρει, ας πούμε, σαν άγκορ, σαν άγκυρα αυτό το 10% και το έχουμε κάνει πανάκια? Όλα μπορούν να συμβούν. Έγινε, όλα μπορούν να συμβούν. Ακόμη και αρνητικές αποδόσεις. Μακροπρόθεσμα δεν συμβαίνει, αλλά συμβαίνει. Υπάρχουν δεκαετίες με αρνητικές αποδόσεις. Εδώ θέλω να δείξω πώς υπολογίζονται αυτά τα νούμερα. Για να υπολογίσουμε την τελική αξία, βλέπουμε στο νούμερο 1, βάζουμε σαν παρούσα αξία τις 5.000 ευρώ, σαν απόδοση ξέρω εγώ το 10% ή το 9% ή το οποιοδήποτε ποσό, και είναι και το πλήθος, ας πούμε, των ετών. Εδώ μιλάμε για 40 χρόνια. Και έτσι ουσιαστικά υπολογίζουμε τα 226.000 ευρώ ως τελικό ποσό. Έγινε. Τώρα, με τον ίδιο τρόπο υπολογίζουμε, με παρόμοιο τρόπο στο νούμερο 2 δείχνουμε πώς υπολογίζουμε τη σημερινή πραγματική αξία της επένδυσης αυτής ανάλογα με το πληθωρισμό. Έγινε. Αυτά εδώ μπορείς να τα βάλεις σε ένα οποιοδήποτε μοντέλο τεχνητής νοημοσύνης και να σου κάνει τα calculation, ή αν ξέρεις Excel να τα κάνεις εσύ μόνος σου. Λοιπόν, αυτό, τι άλλο ήθελα να δείξω και γιατί άλλο ήθελα να μιλήσω. Το σημερινό επίπεδο του πληθωρισμού στην Ελλάδα είναι κοντά στο 3,5-3,4%. Στο σενάριό σου λοιπόν, αν βάλουμε 3,4% πληθωρισμό, βλέπουμε τεράστια διαφορά. Βλέπουμε δηλαδή το τελικό κεφάλαιο που θα έχει ονομαστική αξία 226.000 αν πετύχουμε 10%, με 3,5% ετήσιο πληθωρισμό η πραγματική του αξία είναι 54.000 και ούτω καθεξής, να μην συνεχίσω με τα νούμερα. Άρα τον πληθωρισμό δεν μπορούμε να τον αγνοούμε. Είναι άλλο να επενδύεις, ξέρω εγώ, από την Ελβετία που έχει ένα σταθερό πληθωρισμό πάνω κάτω και να επενδύεις στην αμερικάνικη αγορά, και είναι άλλο να επενδύεις από την Ελλάδα που αυτή τη στιγμή έχει πολύ υψηλό πληθωρισμό, ή από τη Τουρκία που έχει ακόμη υψηλότερο πληθωρισμό. Ο πληθωρισμός μετράει, έτσι. Μην κοροϊδευόμαστε, μην κλείνουμε τα μάτια μας και μην δίνουμε στον κόσμο μόνο την ονομαστική αξία. Πρέπει να κάνουμε έτσι ένα adjustment για το πληθωρισμό. Έγινε. Γιατί μιλάμε, φτιάχτηκες λέει, έβαλες 5 χιλιάρικα και έβγαλες 200. Όχι φίλε, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν είναι καθόλου έτσι. Και ξαναλέω, οι επενδύσεις είναι σημαντικές. Πρέπει να γίνονται. Αλλά κανένας δεν μας εγγυάται το αποτέλεσμα. Και εδώ ακριβώς είναι το πρόβλημα. Όλοι έχουν την ψευδαίσθηση, όλοι αυτοί οι financial influencers, και εσύ Ιωάννα, έχετε την ψευδαίσθηση, ή κατά κάποιον τρόπο, ακόμη και αν δεν την έχετε, προσπαθείτε να καλλιεργήσετε την ψευδαίσθηση στον κόσμο ότι κατά κάποιον τρόπο αν επενδύσει, ουσιαστικά το έκανε, ελέγχει το αποτέλεσμα.
Και το disclaimer που βάζετε είναι να είχαμε να λέγαμε. Συγγνώμη τώρα. Δεν ελέγχουμε το αποτέλεσμα, δεν ελέγχουμε τίποτε. Δεν ελέγχουμε πώς θα πάνε αγορές, δεν ελέγχουμε γεωπολιτικούς κινδύνους, δεν ελέγχουμε correlation ανάμεσα σε assets, δηλαδή δεν ελέγχουμε πολλά πράγματα. Δεν ελέγχουμε τεχνολογικές καινοτομίες που μπορούν να προκύψουν. Δεν ελέγχουμε δημογραφικούς κινδύνους. Δεν ελέγχουμε κινδύνους που σχετίζονται με τη χώρα που βρισκόμαστε ή τη χώρα που επενδύουμε. Δεν είναι τα πράγματα έτσι απλά. 10% ιστορικά, οκ. Ναι, είναι ένα δυνατό. Είναι πολύ πιθανόν, αλλά δεν είναι βέβαιο. Η ψευδαίσθηση του ελέγχου είναι πολύ πολύ μεγάλο πρόβλημα στις επενδύσεις και πρέπει αυτό να επικοινωνείται. Δεν ελέγχουμε τίποτε. Άπαξ και τα βάλουμε, μόνο πόσα θα βάλουμε ελέγχουμε. Και αν θα μπορέσουμε, ας πούμε, να μην τα πειράξουμε. Για να μην τα πειράξουμε θα πρέπει να έχουμε εξασφαλίσει άλλα κεφάλαια που θα χρηματοδοτήσουν ενδεχόμενους έκτακτους κινδύνους. Έγινε. Δεν ελέγχουμε το αποτέλεσμα. Και δεν είναι τα βάλες και δεν έκανες τίποτα και έγιναν. Είναι ψέμα αυτό. Είναι μια πιθανότητα μάλλον. Δεν είναι αλήθεια. Και ο τρόπος που το επικοινώνεις εσύ, Ιωάννα, είναι παραπλανητικός και ψευδής. Έγραψες στο thumbnail ότι το έκανες αυτό. Λίγη ντροπή ρε Ιωάννα. Να επενδύσω, να επενδύσεις. Όλοι πρέπει να επενδύσουμε, γιατί είναι ο μόνος τρόπος να αυξήσουμε τα κεφάλαια που έχουμε βάλει. Το να γίνουμε οικονομικά ελεύθεροι σημαίνει ότι πρέπει να επενδύσουμε πολλά. Έγινε. Αυτό είναι προσδοκία, είναι αποτέλεσμα. Δεν ελέγχουμε το αποτέλεσμα. Αν έχουμε όμως κάποια κεφάλαια που μπορούμε να τα βάλουμε κάπου, ναι, να το κάνουμε. Και να είμαστε έτοιμοι και για να χάσουμε. Γιατί η επένδυση δεν σημαίνει μόνο κέρδος, σημαίνει και χάσιμο. Έτσι λοιπόν, εγώ δεν βάζω disclaimer, παίρνω την ευθύνη αυτών που λέω και σου λέω να προστατεύεις πρώτα τον εαυτό σου. Είναι πολύ σημαντικό. Επένδυε μόνο ποσά που δεν χρειάζεσαι, ούτε σήμερα ούτε στο ορατό μέλλον. Να είσαι έτοιμος για το χειρότερο σενάριο, την απώλεια αυτού του κεφαλαίου. Μπορεί να συμβεί. Δεν είναι πιθανό να συμβεί, αλλά δεν είναι και απίθανο. Δηλαδή με βάση τις πιθανότητες, το πιο πιθανό είναι ότι η επένδυση σου θα αποδώσει. Δεν είναι όμως βέβαιο. Είναι σημαντικό να είσαι έτοιμος και για την απώλεια αυτού του ποσού. Πολλοί άνθρωποι κατά καιρούς σε όλο τον κόσμο έχουν χάσει. Δεν πρέπει να κρύβουμε αυτή την αλήθεια. Έγινε. Πολύ σημαντικό το νούμερο 3. Δεν ελέγχεις το τελικό αποτέλεσμα. Μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε. Ελέγχεις πότε θα ξεκινήσεις, πόσα λεφτά θα βάλεις και πότε θα αποφασίσεις να σταματήσεις. Δεν ελέγχεις όμως ποιο θα είναι αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Όπως είπα νωρίτερα, το να επενδύουμε είναι μια δραστηριότητα που πρέπει να τη κάνουμε, γιατί υπάρχουν πολύ υψηλές πιθανότητες να αυξήσουμε το κεφάλαιό μας μακροπρόθεσμα. Μακροπρόθεσμα οι πιθανότητες είναι με το μέρος μας. Ναι, να επενδύουμε. Για να αυξήσουμε το κεφάλαιό μας. Το να υποσχόμαστε οικονομική ελευθερία, ότι φτιαχτήκαμε, ότι γίναμε, ότι κάναμε, όχι. Συγγνώμη, θεωρώ ότι κάποια στιγμή, και δεν μιλάω για το συγκεκριμένο βίντεο της Ιωάννας, για όλα αυτά θα πρέπει το κράτος και η προστασία του καταναλωτή να παρέμβει. Γιατί θεωρώ ότι καλλιεργούνται προσδοκίες που δεν είναι απαραίτητα ρεαλιστικές. Δεν ελέγχουμε το αποτέλεσμα. Τέλος. Δεν ελέγχουμε το αποτέλεσμα. Οτιδήποτε μπορεί να συμβεί. Προφανώς δεν επενδύουμε όλο το διαθέσιμο κεφάλαιο που έχουμε. Είναι τελείως κουτό. Αφήνουμε χρήματα στην άκρη, τα βάζουμε σε ένα προθεσμιακό λογαριασμό, τα βάζουμε ενδεχομένως ομόλογα που και αυτά έχουν το κίνδυνο τους, αλλά πολύ μικρότερος. Έγινε. Φροντίζουμε να προστατεύσουμε τη ρευστότητά μας, τις βραχυπρόθεσμες υποχρεώσεις και ανάγκες μας. Επενδύουμε μόνο ότι αντέχουμε να χάσουμε. Και υπάρχει πιθανότητα να χάσουμε. Κανένας δεν μας εγγυάται
ότι θα κερδίσουμε. Κανένας και για κανένα λόγο. Και επειδή κάποιοι μπορεί να το ξεχάσετε, θα σας δείξω το thumbnail που έκανα και πώς ήταν το βίντεο που έκανε η Ιωάννα. Εδώ είναι το thumbnail στο βίντεο που παρακολουθείτε. Λέει λοιπόν, αλλάζω τη ζωή μου με μια κίνηση. Πώς 5.000 ευρώ έγιναν 226.000 χωρίς να κάνω τίποτε. Μιλάς και δίνεις ένα τίτλο, πώς έγιναν χωρίς να κάνω τίποτε. Μιλάς σαν να είναι πραγματικό γεγονός. Και αυτό είναι παραπλανητικό. Και εκεί εγώ είναι που το είδα, ας πούμε, και ενώ είμαι φαλακρός θα έλεγα μου σηκώθηκαν οι τρίχες στο κεφάλι κάγκελο. Περιγράφεις σαν γεγονός κάτι που είναι σενάριο. Είναι ντροπή, είναι παραπλανητικό και λες ότι είσαι οικονομολόγος. Αν είσαι οικονομολόγος, και εγώ να το δεχτώ ότι είσαι οικονομολόγος, πρέπει να μιλάς για εύρος αποδόσεων. Και φτάνει πια με το disclaimer. Φτάνει πια με το disclaimer. Το disclaimer δεν είναι για να κρυβόμαστε. Δεν είναι για να μιλάμε ανεύθυνα. Και εγώ θεωρώ το συγκεκριμένο βίντεο εξαιρετικά παραπλανητικό. Και θεωρώ, δηλαδή πραγματικά, η πλατφόρμα πώς το αφήνει να περνάει, εμένα μου κάνει εντύπωση. Μου κάνει εντύπωση ειλικρινά ότι η πλατφόρμα αφήνει αυτό το βίντεο να περνάει. Γιατί δημιουργεί προσδοκίες που δεν είναι σώνει και καλά ρεαλιστικές. Μπορεί τα πράγματα να πάνε πολύ καλύτερα. Δεν σημαίνει όμως ότι αυτό θα γίνει. Και το επενδυτικό κοινό, ειδικά το μη εξειδικευμένο, πρέπει να το γνωρίζει αυτό. Έγινε. Αυτό ήταν το βίντεο μου για σήμερα. Αφήστε μου τα μηνύματά σας, γράψτε μου τα σχόλιά σας πάνω σε όσα λέω, αν συμφωνείτε, αν διαφωνείτε, αν θεωρείτε τη συγκεκριμένη πληροφόρηση που παράγω εγώ ή χρήσιμη, ή αν προτιμάτε περιεχόμενο αντίστοιχο με της κυρίας Ιωάννας Φωτοπούλου, Κριστζούνη και τα λοιπά. Όταν ο Μαρινάκης, ο Κοσμάς Μαρινάκης από το Greekonomics είχε κάνει ένα βίντεο για όλους αυτούς, μετά είχε βγει και το είχε ανασκευάσει. Ξαναλέω, πιθανόν να υπάρχει το λεγόμενο conflict of interest και το καταλαβαίνω, αλλά κάπου πρέπει να σταματήσει η παραπληροφόρηση. Αν σου άρεσε το βίντεο, άφησε ένα like, hype, γράψου στο κανάλι μου, προώθησε το συγκεκριμένο βίντεο σε κάποιον που ενδεχομένως να τον ενδιαφέρει. Αν θες να με βοηθήσεις, μπορείς να γίνεις συνδρομητής από 1 ευρώ το μήνα. Και όπως πάντα, ό,τι και απόφαση να παίρνεις με τα χρήματά σου, πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός. Είμαι ο Χρυσόστομος, είμαι ο Παπάς και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλες και όλοι καλά.